Καλωσορίσατε στο κανάλι Blue Hackers GR. Τον προορισμό σας για βίντεο που εμπλουτίζουν τη γνώση σας πάνω σε θέματα πληροφορικής και δικτύων. Εκτιμούμε πολύ την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε και είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρέχουμε ακόμη ένα βίντεο με ενδιαφέροντα θέματα και πληροφορίες. Πριν ξεκινήσουμε, θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε κανένα από τα επερχόμενα βίντεό μας. Ας ξεκινήσουμε. Πόσο εύκολο είναι να πραγματοποιηθεί μία επίθεση DOS? Σκοπός του παρόντος είναι η παρουσίαση μίας επίθεσης DOS καθαρά για ακαδημαϊκούς λόγους, καθώς και η ανάδειξη της αναγκαιότητας της ύπαρξης ασφάλειας στα υπολογιστικά συστήματα. Τα εργαλεία που χρησιμοποιούνται είναι ενδεικτικά και έχουν επιλεγεί μέσα από ένα μεγάλο πλήθος εργαλείων που διατίθενται ελεύθερα στο διαδίκτυο. Η επιλογή τους έγινε με βάση την ευχρηστία και την εύκολη κατανόηση της μεθόδου λειτουργίας τους που είναι και ο σκοπός μας. Οι επιθέσεις άρνησης υπηρεσίας, Denial of Service, DOS, είναι εκείνες τις οποίες ένα σύστημα διακόπτει τις υπηρεσίες ενός στοχευμένου συστήματος, όπως ένας διακομιστής, ένας ιστότοπος ή άλλος πόρος δικτύου. Αυτό το καταφέρνει πλημμυρίζοντας τον στόχο με μηνύματα, αιτήματα σύνδεσης ή πακέτα. Οι επιθέσεις DOS μπορούν να επιβραδύνουν το σύστημα ή ακόμα και να το καταρρεύσουν, με αποτέλεσμα τη μη παροχή υπηρεσιών στους χρήστες. Πριν από την επίθεση, είναι καλό να κατανοήσουμε κάποιες εισαγωγικές έννοιες. Ας πούμε δύο λόγια λοιπόν για τη διεύθυνση Internet Protocol (IP) και το Domain Name System (DNS). Η διεύθυνση IP είναι ένας μοναδικός αριθμητικός κωδικός που προσδιορίζει μία συσκευή σε ένα δίκτυο ή το διαδίκτυο. Κάθε συσκευή που συνδέεται σε ένα οποιοδήποτε δίκτυο, αποκτά μία διεύθυνση IP, η οποία είναι μοναδική για τη συγκεκριμένη συσκευή στο συγκεκριμένο δίκτυο. Αυτός ο αριθμός εξασφαλίζει την αποκλειστική επικοινωνία ανάμεσα σε δύο συσκευές στο ίδιο δίκτυο, όπως οι υπολογιστές, τα κινητά, τα tablets, τα routers και άλλες συσκευές που χρησιμοποιούνται στο διαδίκτυο. Δηλαδή είναι κάτι σαν τις ταχυδρομικές διευθύνσεις των σπιτιών, αλλά για τον κόσμο του διαδικτύου. Το DNS είναι ουσιαστικά ο τηλεφωνικός κατάλογος του διαδικτύου. Είναι ένα σύστημα που μετατρέπει τα domain names των ιστοτόπων, host names σε αριθμητικές τιμές, διευθύνσεις, IP, ώστε να μπορούν να βρεθούν και να φορτωθούν στο πρόγραμμα περιήγησης. Η λειτουργία του μοιάζει με τηλεφωνικό κατάλογο του διαδικτύου. Όταν πληκτρολογηθεί μια διεύθυνση στον εξυπηρετητή, το DNS μετατρέπει το φιλικό προς τον άνθρωπο όνομα του ιστοτόπου, π.χ. www.google.com σε μια αναγνώσιμη από μηχανή διεύθυνση IP, π.χ. 172.217.6.110. Αυτό επιτρέπει στον υπολογιστή να βρει τη σωστή σελίδα και να επικοινωνήσει με τον ιστότοπο. Οι διακομιστές DNS είναι υπεύθυνοι για αυτή τη μετατροπή και χωρίς αυτούς, η περιήγηση στο διαδίκτυο θα ήταν πολύ πιο περίπλοκη. Οι διακομιστές αναλύουν τα domain names και τα μετατρέπουν σε αντίστοιχες διευθύνσεις IP, επιτρέποντας τον υπολογιστή να βρει τον σωστό προορισμό στον ψηφιακό χώρο. Αυτό που χρειάζεται ένας hacker για να εξαπολύσει μία επίθεση DOS είναι μία από τις δύο παραπάνω διευθύνσεις. Ακολουθεί παράδειγμα επίθεσης DOS. Επιλέγεται ο στόχος, ο οποίος είναι η σελίδα www.myserver.com. Μπορεί να είναι μία οποιαδήποτε σελίδα. Η επίθεση μπορεί να πραγματοποιηθεί και με χρήση διεύθυνσης IP. Ο στόχος μπορεί να είναι οποιαδήποτε συσκευή που είναι συνδεδεμένη στο διαδίκτυο. Η εξωτερική διεύθυνση IP του υπολογιστή σας είναι εύκολο να βρεθεί σε ιστοσελίδες σαν την www.express.com/what/is/my/ip. Στον στόχο πραγματοποιείται ανανέωση των δεδομένων της σελίδας για να διαπιστωθεί η ομαλή λειτουργία της. Σε ένα παράθυρο τερματικού εκτελείται η εντολή που θα ψάξει τον στόχο για ανοιχτές πόρτες. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, οι πόρτες που είναι ανοιχτές είναι οι 80 και οι 443, οι οποίες χρησιμοποιούνται για τα πρωτόκολλα HTTP και HTTPS αντίστοιχα. Στη συνέχεια ακολουθεί η εντολή της επίθεσης DOS. Με την εντολή αυτή ο στόχος θα πλημμυρίσει με αιτήσεις εξυπηρέτησης οι οποίες θα φαίνονται ότι προέρχονται από τον εαυτό του και θα πρέπει να επεξεργαστούν και να απαντηθούν από τον ίδιο. Αυτό προκαλεί πολλαπλά προβλήματα στον στόχο. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα ο στόχος, λόγω αυξημένου όγκου εργασίας, δεν μπορεί να πραγματοποιήσει ούτε μία απλή ανανέωση ιστοσελίδας για τους χρήστες. Για όσο διαρκεί η επίθεση, ο στόχος αδυνατεί να εξυπηρετήσει τον οποιοδήποτε χρήστη.
Στον υπολογιστή που πραγματοποιεί την επίθεση, η κατανάλωση των πόρων είναι αμεληταία. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και λειτουργεί κανονικά. Στο τέλος ο στόχος καταρρέει. Μετά την κατάρρευση στο παράδειγμα, η επίθεση διακόπτεται από τον επιτιθέμενο. Στη συνέχεια γίνεται προσπάθεια για επαναλειτουργία της υπηρεσίας, επανασύνδεση. Τελικά η λειτουργία του στόχου αποκαθίσταται. Αυτό ήταν ένα παράδειγμα επίθεσης, DOS, με σκοπό την κατανόηση της μεθόδου και της ευκολίας της πραγματοποίησής της. Να σημειωθεί ότι η επίθεση είχε διάρκεια περίπου 1 λεπτό και διενεργήθηκε μόνο από έναν επιτιθέμενο. Μπορείτε εύκολα να καταλάβετε πόσο ισχυρή μπορεί να γίνει μια τέτοια επίθεση, εάν κλιμακωθεί με πολλούς επιτιθέμενους στον ίδιο στόχο, DDoS attack. Τώρα είστε σε θέση να αναγνωρίσετε τη σημασία της προστασίας της διεύθυνσης IP του προσωπικού σας υπολογιστή. Για το συγκεκριμένο παράδειγμα λήφθηκαν όλα τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας και άδειες για την τήρηση της νομιμότητας. Το παρόν δεν προάγει την τέλεση αξιόπινων πράξεων και σημειώνεται ιδιαιτέρως ότι η παραβίαση της ασφάλειας των δικτύων μπορεί να οδηγήσει σε διοικητική, αστική ή ακόμα και ποινική ευθύνη σύμφωνα με τα άρθρα του Συντάγματος. 9. Προστασία ιδιωτικού βίου. 9α. Προστασία προσωπικών δεδομένων. 19. Προστασία του απορρίτου και γενικά της ελευθερίας της επικοινωνίας. Επίσης το άρθρο 22 του νόμου 2472/97 και τα άρθρα 248, 250, 334, 370 και 386 του Ποινικού Κώδικα. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, ερώτηση ή πρόταση, μην διστάσετε να την αφήσετε στα σχόλια. Η γνώμη σας είναι πολύτιμη για εμάς και μας βοηθά να βελτιώνουμε το περιεχόμενό μας. Περιμένουμε με ανυπομονησία τα σχόλιά σας. Ελπίζουμε να απολαύσατε το βίντεο μας και να το βρήκατε ενδιαφέρον. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, κοινοποίηση και εγγραφή στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.